Γεια σας, είμαι η Έλενα Μαυρίδου, αστρολόγος, αριθμολόγος και αναλύτρια ταρό και θα δώσουμε μία συμβουλευτική καθοδήγηση για τον Ιούλιο μήνα με κάρτες ταρό. Για τον Ιούλιο μήνα αντιπροσωπεύει το ζώδιο του Κρυού η κάρτα Θάνατος. Η κάρτα Θάνατος αντιστοιχεί στον αριθμό 13 που συμβολίζει τη νέα αρχή, ανήκει στο ζώδιο του Σκορπιού και συμβολίζει την αναγέννηση. Εσωτερική ερμηνεία. Η καινούργια αρχή πλησιάζει. Για να πραγματοθεί πρέπει να αλλάξει ριζικά ο παλιός σου εαυτός. Το δρεπάνι συμβολίζει το κόψιμο του ώριμου καρπού και τον προτρέπει να αναλάβει νέους ρόλους για το μεγάλο σχέδιο. Εν ολίγης, αναγέννηση του παλιού μας εαυτού. Στον επαγγελματικό τομέα προμηνύει αλλαγές μέσα από απογοήτευση. Αποχωριστείτε τις παλιές σας αντιλήψεις και τον τρόπο με τον οποίο βλέπετε τα πράγματα. Όσο πιο ξεκάθαρα και οριστικά δώσετε ένα τέλος στο θέμα που σας απασχολεί, τόσο πιο γρήγορα και εύκολα θα δημιουργηθούν νέες αντιλήψεις, οι οποίες θα σας ανοίξουν τα μάτια στις επερχόμενες εξελίξεις. Στον τομέα των προσωπικών σας σχέσεων, ήρθε η ώρα να δείτε ξεκάθαρα πως τελειώσατε με το παρελθόν και παίρνετε καινούργια μονοπάτια. Δώστε μία οριστική κατάληξη στο θέμα που σας απασχολεί. Αν όχι, τότε θα πρέπει να δείτε τι μπορείτε να κάνετε, ακόμα και για να δώσετε στην κατάσταση αυτή μία ξεκάθαρη και ειρηνική κατάληξη. Συνειδητά, γεμάτα ευγνωμοσύνη για τις εμπειρίες που σας δόθηκαν. Για τον Ιούλιο μήνα αντιπροσωπεύει το ζώδιο του Ταύρου η κάρτα Αυτοκράτηρα της Ταρό. Η κάρτα Αυτοκράτηρα αντιστοιχεί στον αριθμό 3, που συμβολίζει το αιώνιο φως, την αφηρημένη σύλληψη και ο πλανήτης που τη χαρακτηρίζει είναι η Αφροδίτη, το παγκόσμιο σύμβολο της γονιμοποίησης. Εσωτερική ερμηνεία. Η ευλογία των αντιθέτων, γιατί μέσα από την ένωσή τους παράγεται η ζωή. Συνειδητότητα, διαφοροποίηση. Στον επαγγελματικό τομέα δείχνει πως βρισκόμαστε σε μία φάση ενεργοποίησης και δημιουργίας. Προμηνύει παραγωγικότητα και καρποφορία. Είναι οι κατάλληλες συνθήκες τόσο από άποψη περιβάλλοντος, όσο και από πλευράς ψυχικής διάθεσης για θετικές κινήσεις και αλλαγές, για εξέλιξη και υλοποίηση στους στόχους σας. Η κάρτα δείχνει το ξεκίνημα μιας νέας σταδιοδρομίας ή μια νέα θέση εργασίας για τους μη έχοντες εργασία. Στον τομέα των προσωπικών σχέσεων, η Αυτοκράτηρα συμβολίζει τον έρωτα, το πάθος, τον αισθησιασμό. Η ενέργεια της κάρτας δηλώνει την ύπαρξη ή τον ερχομό μιας δυνατής, έντονης προσωπικής σχέσης. Πολύ πιθανόν να καταλήξετε σε έναν ευτυχισμένο γάμο. Αν ήδη υπάρχει μία μακρόχρονη σχέση ή είστε έγκαμοι, η Αυτοκράτηρα προμηνύει τον ερχομό μιας ευπρόσδεκτης εγκυμοσύνης που θα σας γεμίσει με χαρά. Για τον Ιούλιο μήνα αντιστοιχεί στο ζώδιο των Διδύμων η κάρτα Ακόλουθος των Ψυχών της Ταρό. Αστρολογικά αντιστοιχεί στον τρίτο δεκανό του Ζυγού, δηλαδή στον Ερμή. Η ενέργεια της κάρτας δηλώνει ότι θα έρθετε αντιμέτωποι με μία πρόκληση την οποία πρέπει να αντιμετωπίσετε με εκρήγορση. Ακεραιότητα
και ψυχικό σθένος. Η πρόκληση μπορεί να είναι δύσκολη. Δεχτείτε το σαν δοκιμασία με σκοπό να ελέγξετε την αποτελεσματικότητά σας. Να είστε βέβαιοι ότι θα αισθανθείτε πιο ανθεκτικοί εάν υπερνικήσετε την πρόκληση. Στον επαγγελματικό τομέα, προετοιμαστείτε για πιθανή άδικη επίκριση ενός προϊσταμένου, αντιζηλία ή διαφωνίες με τους συνεργάτες σας. Μπορεί να σημαίνει και την αρχή του τέλους για την ως τώρα ασχολία σας. Υπερασπιστείτε τον εαυτό σας με λογικά επιχειρήματα για να κερδίσετε όσο το δυνατόν περισσότερα από αυτή τη σύγκρουση. Στον τομέα των προσωπικών σχέσεων, κινηθείτε με ευελιξία και επιδεξιότητα σε μία φιλονικία ή πιθανή ψυχρότητα με τον σύντροφό σας. Είναι το διάστημα που εκδηλώνονται καταπιεσμένα συναισθήματα από καθημερινά μικρά προβλήματα. Να είστε προετοιμασμένοι να ακούσετε τα παράπονα του συντρόφου σας και εκμεταλλευτείτε την ευκαιρία να βάλετε νέες βάσεις στη σχέση σας μέσα από μία σύγκρουση που θα ξεκαθαρίσει την κατάσταση. Για τον Ιούλιο μήνα αντιπροσωπεύει το ζώδιο του Καρκίνου η κάρτα Βασιλιάς των Ράβδων της Ταρό. Ο Βασιλιάς των Ράβδων αστρολογικά αντιστοιχεί στον πρώτο δεκανό του Κρυού. Ο δεκανός αυτός που ελέγχεται από τον Άρη δίνει στα άτομα που γεννήθηκαν κάτω από αυτόν μία έντονη δυναμικότητα. Η ενέργεια της κάρτας δηλώνει έμπνευση, δύναμη και τόλμη. Προχωρήστε μπροστά και εκμεταλλευτείτε τις ευκαιρίες που παρουσιάζονται. Ο Βασιλιάς των Ράβδων σας προτρέπει να έχετε το θάρρος των πεποιθήσεών σας και να πιστεύετε πάντα στον εαυτό σας. Στον επαγγελματικό τομέα, προσεγγίστε τα σχέδιά σας με σιγουριά και αυτοπεποίθηση. Διανύετε μία ενδιαφέρουσα και παραγωγική περίοδο. Συνεργασίες και συμφωνίες καρποφορούν και κερδίζετε τον θαυμασμό και την εκτίμηση των συνεργατών σας. Στα οικονομικά, ολοκληρώνετε επιτυχώς διαπραγματεύσεις με κληρονομικά ή γενικότερα μία αναπάντεχη πηγή κέρδους. Στον τομέα των προσωπικών σχέσεων, βιώνετε όμορφες τρυφερές προσωπικές στιγμές με το έτερον ήμιση. Για τους αδέσμευτους, περίοδος που γοητεύεται με την αισιοδοξία και το χιούμορ, που σας διακρίνουν άλλωστε, με αποτέλεσμα να έχετε ευχάριστες ευκαιρίες. Για τον Ιούλιο μήνα αντιπροσωπεύει το ζώδιο του Λέοντα η κάρτα Βασίλισσα των Ξυφών της Ταρό. Η Βασίλισσα των Ξυφών αστρολογικά αντιστοιχεί στο δεύτερο δεκανό του Ζυγού, δηλαδή ελέγχεται από τον ουρανό. Η ενέργεια της κάρτας συμβολίζει τη δύναμη της καθαρής αντίληψης, μέσω της οποίας συνειδητοποιούμε τους περιορισμούς και τις εξαρτήσεις μας. Αυτό μας βοηθά να απαλλαγούμε και να απελευθερωθούμε από αυτές. Γι' αυτό το λόγο, η κάρτα αυτή δηλώνει μία σημαντική διαδικασία αφύπνισης και το ξεκίνημα της αυτογνωσίας. Στον επαγγελματικό τομέα, ο ορθολογισμός και η πρακτικότητα θα είναι σύμμαχοί σας για να διατηρήσετε ισορροπίες. Καλό είναι να μην είστε τόσο απόλυτοι στις απόψεις σας και να δείξετε μία πιο ζεστή συμπεριφορά, ώστε να επιτρέψετε στους άλλους να σας προσεγγίσουν, είτε αυτό αφορά τους συνεργάτες σας, είτε τους ανωτέρους σας. Διαχειριστείτε προσεκτικά επαγγελματικές αλλαγές σε αυτό το διάστημα. Στον τομέα των προσωπικών σχέσεων, φανείτε ανεξάρτητοι στις κρίσεις σας, δίνοντας τη γνώμη σας με ξεκάθαρο ειλικρινή τρόπο.
Τώρα πια θα πρέπει να πάρετε μια ξεκάθαρη απόφαση. Σε κάθε περίπτωση δεν είστε διατεθειμένοι να ανεχθείτε άλλο μια συγκεκριμένη συμπεριφορά. Για τον Ιούλιο μήνα αντιπροσωπεύει το ζώδιο της Παρθένου η κάρτα Βασιλιάς των Πεντάκτηνων της Ταρό. Αστρολογικά αντιστοιχεί στον πρώτο δεκανό του εγώκερο που κυβερνάται από τον Κρόνο. Η ενέργεια της κάρτας συμβολίζει ότι έχουμε εστιάσει τις αισθήσεις μας στην πραγματικότητα και οι στόχοι μας είναι εφικτοί αντί να αγωνιζόμαστε για ιδανικούς σκοπούς που βρίσκονται υπεράνω των δυνάμεών μας. Στον επαγγελματικό τομέα αντιμετωπίζετε την κατάσταση με μεθοδικότητα και ρεαλισμό. Να είστε σταθεροί και αξιόπιστοι και να είστε βέβαιοι πως τα σχέδιά σας δεν αφορούν μόνο μία βραχυπρόθεσμη επιτυχία, αλλά διαρκή ανάπτυξη και μακροπρόθεσμους στόχους. Η ενέργεια της κάρτας συμβολίζει επαγγελματική άνοδο και οικονομική ευημερία. Στον τομέα των προσωπικών σχέσεων δείχνει πως σε αυτή την περίοδο υπάρχει κατανόηση, ερωτική πίστη και σταθεροποίηση στις σχέσεις σας. Τα λάθη ή προβλήματα αντιμετωπίζονται και ξεδιαλύνονται, επιτρέποντας να απολαύσετε το παρόν και να ονειρευτείτε για το μέλλον χωρίς κανένα φόβο και προκατάληψη. Αν δεν έχετε κάποια σχέση, αυτή την περίοδο είναι πολύ πιθανόν να κάνετε ενδιαφέρουσα γνωριμία με καλή μελλοντική έκβαση. Για τον Ιούλιο μήνα αντιπροσωπεύει το ζώδιο του Ζυγού η κάρτα Κρίση της Ταρό. Η κάρτα Κρίση αντιστοιχεί στον αριθμό 20, που συμβολίζει το τέλος και την επιστροφή στην αρχική ενότητα. Αστρολογικά τη χαρακτηρίζει ο πλανήτης Πλούτονας, δηλαδή η αναγέννηση. Η ενέργεια της κάρτας δηλώνει την αφύπνιση της συνείδησης, η οποία ξυπνά από την άρκη της και μέσα σε μία λαμπερή στιγμή συνειδητοποιεί την ατέλειωτη ελευθερία και το μεγαλείο της δημιουργίας. Στον επαγγελματικό τομέα, η κάρτα δηλώνει μία κρίσιμη φάση. Ίσως έχετε ήδη καταλάβει πως βρίσκεστε μπροστά στο αποφασιστικό βήμα που θα σας οδηγήσει στο ξεκαθάρισμα στα επαγγελματικά σας θέματα. Φανείτε γενναίοι. Έχετε φτάσει σε ένα κρίσιμο σημείο και δεν πρέπει να έχετε καμία αμφιβολία σχετικά με το αν θα περάσετε το τελευταίο εμπόδιο. Σε κάθε περίπτωση, μέσα από αλλαγές, έρχονται οι νέες ευκαιρίες. Στον τομέα των προσωπικών σχέσεων, πιθανόν μία συγκεκριμένη περίοδος έφτασε στο τέλος της και ήρθε η ώρα για καινοτομίες και ρίσκα. Εάν είστε ήδη σε σχέση, μπορεί να αποφασίσετε να την εγκαταλείψετε ή μπορεί να αλλάξετε κάποια ουσιαστικά πράγματα που θα θέσουν την ίδια τη σχέση σε νέο επίπεδο. Για τον Ιούλιο μήνα αντιπροσωπεύει το ζώδιο του Σκορπιού η κάρτα ο Αυτοκράτορας της Ταρό. Η κάρτα Αυτοκράτορας αντιστοιχεί στον αριθμό 4, που συμβολίζει την εξουσία πάνω στα 4 στοιχεία. Αστρολογικά συνδυάζεται με το ζώδιο του Κρυού. Εσωτερική ερμηνεία. Συντονισμός της δράσης σύμφωνα με τον νόμο της αρμονίας. Μόνο όταν εξουσιάσεις τον υλικό κόσμο θα προχωρήσεις στον πνευματικό. Στον επαγγελματικό τομέα δηλώνει τη θέληση και τη δύναμη που διαθέτεται. Είναι διάστημα που θα έχετε στήριξη από άτομα ισχυρά. Επίσης, δημιουργεί ευκαιρίες ανόδου και αναγνώρισης. Ίσως δεχτείτε μία προαγωγή ή να ξεκινήσετε κάποια κερδοφόρα δραστηριότητα. Οι προσπάθειές σας θα ανταμοιφθούν.
Στον τομέα των προσωπικών σχέσεων, η σύντροφός σας αισθάνεται ασφάλεια και σιγουριά. Η ενέργεια της κάρτας δηλώνει να ελέγξετε την ισχυρογνωμοσύνη σας και να μην επιδιώκετε να γίνονται όλα όπως θα θέλετε εσείς. Η αδέσμευτη πιθανόν θα σας ελκύσει ένα άτομο με έντονη προσωπικότητα. Για τον Ιούλιο μήνα αντιπροσωπεύει το ζώδιο του τοξότη η κάρτα ο υπότης των κυπέλων της Ταρό. Αστρολογικά αντιστοιχεί στο καλοκαίρι. Καρκίνος, Λέων, Παρθένος. Οι υπότες είναι εξτρεμιστές και εκφράζουν τις ιδιότητές τους στο μέγιστο, όπως υπερβολικά συναισθήματα και συμπεριφορές που μπορούν να είναι θετικά ή αρνητικά ανάλογα με τις περιστάσεις. Η ενέργεια της κάρτας δηλώνει ότι για να αντιμετωπίσετε αυτό το διάστημα τα θέματα που σας απασχολούν, σοφό είναι να μην εξειδανικεύετε τους στόχους σας, να είστε ειλικρινείς με τα συναισθήματά σας και να αντιμετωπίσετε δραστήρια τη ζωή. Στον επαγγελματικό τομέα, πιθανές προτάσεις σας δίνουν τη δυνατότητα να προχωρήσετε σε κάποια σχέδια που μελετούσατε από καιρό, αρκεί να είστε σίγουροι πως μπορείτε να τα πραγματοποιήσετε. Θα έχετε την ευκαιρία της προσφοράς και καλά θα κάνετε να το εκμεταλλευτείτε στο έπακρο. Ενεργοποιηθείτε λοιπόν. Στον τομέα των προσωπικών σχέσεων, συμβολίζει μια χαρούμενη περίοδο με τρυφερότητα και συναισθηματική πληρότητα. Δηλώνει ενδιαφέρουσες γνωριμίες με πρόσωπα, ευχάριστες εμπειρίες, αλλά με αβέβαιη εξέλιξη. Για τον Ιούλιο μήνα αντιπροσωπεύει το ζώδιο του εγώ καιρό η κάρτα ο Μάγος της Ταρό. Η κάρτα του Μάγου αντιστοιχεί στον αριθμό 1 που συμβολίζει την αρχή των πάντων. Αστρολογικά τη χαρακτηρίζει ο πλανήτης Ερμής που συμβολίζει την επικοινωνία. Εσωτερική ερμηνεία της κάρτας. Είναι εκείνος που γνωρίζει σε βάθος τη φύση των πραγμάτων. Είναι ο σοφός, είναι ο μύστης, είναι ο δάσκαλος. Διδάσκει εκείνους που θα το θελήσουν και τους αποκαλύπτει τις εκπληκτικές δυνατότητες που κρύβονται μέσα τους και πώς θα τις αξιοποιήσουν. Συμβολίζει την πρώτη αιτία, την πρώτη αρχή της εκδήλωσης και δείχνει τον άνθρωπο που χρησιμοποιεί τα όπλα της συνείδησης με τα οποία θα κατακτήσει τη γνώση. Στον επαγγελματικό τομέα, χρησιμοποιήστε την επιδεξιότητα και την πρωτοβουλία σας. Η ενέργεια της κάρτας συμβολίζει πρόοδο και εξέλιξη σε νέα εγχειρήματα, αρκεί να το χειριστείτε προσεκτικά και μεθοδικά. Όσοι ασχολείστε με πνευματικές εργασίες, όπως συγγραφή βιβλίων ή διαλέξεις σε κοινό, να είστε βέβαιοι πως οι κόποι σας θα αμοιφθούν. Στο συναισθηματικό τομέα δείχνει πως περνάτε μία φάση κατά την οποία ασκείτε στους άλλους έντονη γοητεία και έλξη. Με ενεργητική και σωστή προσέγγιση θα ξεπεράσετε κάθε εμπόδιο που σας απασχολεί στο γάμο ή τη σχέση σας. Για τον Ιούλιο μήνα αντιπροσωπεύει το ζώδιο του υδροχόου η κάρτα ο Βασιλιάς των Ξυφών της Ταρό. Αστρολογικά αντιστοιχεί στον πρώτο δεκανό του Ζυγού και ελέγχεται από την Αφροδίτη. Η ενέργεια της κάρτας δηλώνει ότι η επιτυχία απαιτεί σύνεση και πρακτικότητα, όχι βιαστικές κινήσεις και παρορμητικές αποφάσεις. Στον επαγγελματικό τομέα μπορείτε με ειλικρίνεια και αναλυτική σκέψη να αντιμετωπίσετε την κατάσταση. Όταν απαιτείτε μία κρίση, μπορείτε να εκδώσετε μία αμερόληπτη,
αλλά δίκαιη απόφαση. Αποστασιοποιηθείτε για να δείτε την κατάσταση όσο το δυνατόν πιο αντικειμενικά. Πρέπει να δείτε με εξαιρετικά κριτικό μάτι τα σχέδιά σας. Εξετάστε όλες τις προηγούμενες αποφάσεις και ενέργειές σας, κρίνοντας για την κάθε μία ξεχωριστά, αν ήταν σωστή ή λανθασμένη. Μόνο έτσι θα μπορέσετε να βελτιώσετε ή να αναθεωρήσετε εντελώς τις ιδέες σας. Στον τομέα των προσωπικών σχέσεων, η ενέργεια της κάρτας δηλώνει ξεκαθαρίσματα, αλλά και συχνά μία απομάκρυνση. Μήπως είστε ιδιαίτερα απαιτητικοί και ισχυρογνώμονες, ως ερωτικός σύντροφος, επικριτικός και πιθανόν εγωκεντρικός. Ελευθερώστε λοιπόν τα συναισθήματά σας από τον έλεγχο του νου, ξεκαθαρίστε τον συναισθηματικό σας κόσμο και δώστε τις απαντήσεις στον εαυτό σας και στις σχέσεις σας. Για τον Ιούλιο μήνα αντιπροσωπεύει το ζώδιο των Ιχθύων η κάρτα Ιέρια της Ταρό. Η κάρτα της Ιέρειας αντιστοιχεί στον αριθμό 2, που συμβολίζει την αιώνια σοφία. Αστρολογικά χαρακτηρίζεται από τη σελήνη, που είναι η ψυχή. Εσωτερική ερμηνεία. Η κάρτα της Ιέρειας είναι το σύμβολο της θεϊκής σοφίας και γνώσης, της ενόρασης. Είναι η μεγάλη μητέρα που στοργικά δίνει την αγάπη και τη φροντίδα της σε όποιον τη ζητήσει. Είναι η αγάπη που πρέπει να τον οδηγεί στα βήματά του και τα κρυμμένα μυστικά που υπάρχουν στην πορεία προς την πηγή του. Η ενέργεια της κάρτας δηλώνει ότι πρέπει να δείξετε κατανόηση, υποχωρητικότητα και αναμένετε τις μελλοντικές εξελίξεις πριν αντιδράσετε ή πάρετε σημαντικές αποφάσεις. Στον επαγγελματικό τομέα δηλώνει πως δεν είναι η κατάλληλη στιγμή για αποφάσεις και αλλαγές. Την περίοδο αυτή εμπιστευτείτε τη διαίσθηση και την αντίληψή σας. Λειτουργήστε με υπομονή και ειλικρίνεια. Όσοι έχετε τη δυνατότητα, ασχοληθείτε με πνευματικά ζητήματα. Στον τομέα των προσωπικών σχέσεων, υπακούστε περισσότερο στα συναισθήματα και την εσωτερική φωνή σας παρά τη λογική. Η Ιέρια δηλώνει την κατανόηση, την τρυφερότητα, τη φροντίδα για τους άλλους και τη βεβαιότητα πως ένας αόρατος δεσμός μας ενώνει με το τέρι μας.